Πολύ σωστά προφήτευσε για σας τους υποκριτές ο Ισαΐας, που γράφει «Αυτός ο λαός με τα χείλη με τιμάει, η καρδιά τους όμως βρίσκεται πολύ μακριά μου. Δεν ωφελεί που με λατρεύουν, αφού διδάσκουν εντολές που επινόησαν οι άνθρωποι». Αφήνετε κατά μέρος την εντολή του Θεού και τηρείτε ανθρώπινες παραδόσεις, όπως είναι η καθαρμή σκευών και ποτηριών, και κάνετε πολλά άλλα παρόμοια με αυτά. Τους έλεγε ακόμη «Ωραία λοιπόν, παραβαίνετε την εντολή του Θεού για να διατηρήσετε την παράδοσή σας». Ο Μωυσής είπε «Τι πατέρα σου και τη μητέρα σου, και όποιος κακολογεί τον πατέρα του ή τη μητέρα του, να τιμωρείται με θάνατο». Εσείς πώς λέτε, αν κάποιος πει στον πατέρα του «Είστε κορβάν», που σημαίνει ότι αυτό που μπορείς να ωφεληθείς από μένα έχω δωρήσει στο Θεό, απαλλάσσεται από την υποχρέωση να κάνει κάτι για τον πατέρα του ή τη μητέρα του. Έτσι ακυρώνεται το λόγο του Θεού με τις διατάξεις που παραλάβετε και τις μεταβιβάζετε, και κάνετε και πολλά άλλα παρόμοια. Τι κάνει το άνθρωπο ακάθαρτο? Φώναξε πάλι ο Ιησούς τον κόσμο κοντά του και τους είπε «Ακούστε με όλοι και καταλάβετε το. Τίποτε από αυτά που απ' έξω μπαίνουν στον άνθρωπο δεν μπορούν να τον κάνουν ακάθαρτο. Αυτά όμως που βγαίνουν μέσα από τον άνθρωπο, αυτά τον κάνουν ακάθαρτο. Όποιος έχει αυτιά για να ακούει, ας τα ακούει». Όταν απομακρύνθηκε ο Ιησούς από τα πλήθη και μπήκε σε ένα σπίτι, τον ρωτούσαν οι μαθητές του τι εννοούσε με αυτό που είπε. Τους απάντησε «Και εσείς ακόμη δυσκολεύεστε τόσο να καταλάβετε? Ακόμη δεν καταλαβαίνετε πως κάθε τι που απ' έξω μπαίνει μες στον άνθρωπο δεν μπορεί να τον κάνει ακάθαρτο? Δεν μπαίνει στην καρδιά του, αλλά στην κοιλιά του, και αποβάλλεται στο αποχωρητήριο, αφήνοντας τον οργανισμό όλες τις άλλες τροφές καθαρές. Ό,τι βγαίνει μέσα από τον άνθρωπο, τους έλεγε ακόμη, εκείνο τον κάνει ακάθαρτο. Γιατί μέσα από την καρδιά των ανθρώπων πηγάζουν οι κακές σκέψεις, μοιχείες, πορνείες, φόνοι, κλοπές, πλεονεξίες, πονηρίες, δόλος, ακολασία, φθόνος, βλασφημία, αλαζονία, αφροσύνη. Όλα αυτά τα κακά πηγάζουν μέσα από τον άνθρωπο και τον κάνουν ακαθαρτό. Η πίστη μιας ειδωλολάτρισσας. Ο Ιησούς έφυγε από εκεί και πήγε στην περιοχή της Τύρου και της Σιδώνας. Μπήκε σε ένα σπίτι και ήθελε να μην τον αντιληφθεί κανείς. Δεν μπόρεσε όμως να φύγει την προσοχή του κόσμου. Μόλις πληροφορήθηκε για αυτόν κάποια γυναίκα που το κορίτσι της κατεχόταν από δαιμονικό πνεύμα, ήρθε και έπεσε στα πόδια του. Η γυναίκα αυτή ήταν ειδωλολάτρισσα και καταγόταν από τη Φινίκη της Συρίας. Παρακαλούσε λοιπόν τον Ιησού να θεραπεύσει το κορίτσι της από το δαιμόνιο. Εκείνος όμως της είπε «Άσε πρώτα να χορτάσουν τα παιδιά, γιατί δεν είναι σωστό να πάρει κανείς το ψωμί των παιδιών και να το πετάξει στα σκυλιά». «Ναι, Κύριε», το αποκρίθηκε η γυναίκα, «αλλά και τα σκυλιά τρώνε από τα ψίχουλα των παιδιών που πέφτουν από το τραπέζι». Της είπε τότε ο Ιησούς «Γι' αυτό το λόγο που είπες, πήγαινε, το κορίτσι σου έχει κιόλας θεραπευθεί από το δαιμόνιο». Η γυναίκα επέστρεψε στο σπίτι της και βρήκε το παιδί ξαπλωμένο στο κρεβάτι και θεραπευμένο. Θεραπεία κοφαλάλου. Πάλι έφυγε ο Ιησούς από την περιοχή της Τύρου και της Σιδώνας και ήρθε στη λίμνη της Γαλιλαίας, περνώντας μέσα από την περιοχή της Δεκάπολης. Εκεί του έφεραν ένα κοφάλαλο και τον παρακαλούσαν
να βάλει το χέρι του πάνω του. Ο Ιησούς τον πήρε ξεχωριστά, μακριά από το πλήθος, έβαλε τα δάχτυλά του στα αυτιά του και με το σάλιο του άγγιξε τη γλώσσα του. Έστρεψε το βλέμμα του στον ουρανό, στέναξε και του λέει «Εφαθά», που σημαίνει «άνοιξε». Αμέσως άνοιξαν τα αυτιά του, λύθηκε η δεμένη γλώσσα του και μιλούσε κανονικά. Ο Ιησούς τους ζήτησε να μην το πούν σε κανένα. Όσο όμως κι αν τους το ζητούσε, εκείνοι πολύ περισσότερο το διαλαλούσαν. Υπερβολικά εντυπωσιασμένοι έλεγαν «Τι ωραία που τα τακτοποιεί όλα, ακόμα και τους κουφούς κάνει να ακούν και τους βουβούς να μιλούν». Ο χορτασμός των 4.000. Εκείνες τις μέρες μαζεύτηκε πολύς κόσμος και επειδή δεν είχαν τι να φάνε, κάλεσε ο Ιησούς τους μαθητές και τους λέει «Σπλαχνίζομαι αυτόν τον κόσμο, 3 μέρες τώρα είναι μαζί μου και δεν έχουν τι να φάνε. Αν τους αφήσω να φύγουν στα σπίτια τους νηστικοί, θα αποκάμουν στο δρόμο. Μερικοί μάλιστα έχουν έρθει από μακριά». Τότε του αποκρίθηκαν οι μαθητές του «Πώς είναι δυνατόν να τους χορτάσει κανείς ψωμί εδώ στην ερημιά?» Ο Ιησούς τους ρώτησε «Πόσα ψωμιά έχετε?» Αυτοί του απάντησαν 7. Πρόσταξε τότε τον κόσμο να καθίσουν κατά γης. Πήρε τα 7 ψωμιά, είπε ευχαριστήρια προσευχή, τα έκοψε κομμάτια και τα έδωσε στους μαθητές του να τα μοιράσουν. Αυτοί τα μοίρασαν στον κόσμο. Είχαν και λίγα ψαράκια. Τα ευλόγησε και είπε να τα μοιράσουν και αυτά. Έφαγαν λοιπόν και χόρτασαν. Συγκεντρώθηκαν μάλιστα και 7 καλάθια περισσεύματα. Ο κόσμος ήταν περίπου 4.000. Κατόπιν ο Ιησούς τους άφησε να φύγουν και ο ίδιος μπήκε αμέσως με τους μαθητές του στο καΐκι και ήρθε στα μέρη Δαλμανουθά. Ήρθαν οι Φαρισαίοι και άρχισαν να συζητούν μαζί του και θέλοντας να τον φέρουν σε δύσκολη θέση, του ζήτησαν να αποδείξει με ένα θαύμα τη θεϊκή αποστολή του. Ο Ιησούς λυπήθηκε κατάβαθα και τους είπε «Γιατί η γενιά αυτή ζητάει θαυματουργικό σημάδι? Σας βεβαιώνω πως δεν θα δοθεί στη γενιά αυτή τέτοιο σημάδι». Τους άφησε στο πλοιάριο και έφυγε πάλι. Οι μαθητές ξέχασαν να πάρουν μαζί τους τρόφιμα. Εκτός από ένα ψωμί δεν είχαν τίποτα άλλο μαζί τους στο πλοιάριο. Ο Ιησούς τους πρότρεπε λέγοντας να προφυλάγεστε και να προσέχετε από το προζύμι των Φαρισαίων και από το προζύμι του Ηρώδη. Εκείνοι σκέφτονταν και έλεγαν μεταξύ τους πως αυτό το λέει γιατί δεν έχουμε ψωμιά. Ο Ιησούς κατάλαβε και τους λέει «Γιατί σκέφτεστε ότι δεν έχετε ψωμιά? Ακόμη δεν καταλαβαίνετε και δεν μπαίνετε στο νόημα? Τόσο πορωμένη είναι η καρδιά σας? Παρόλο που έχετε μάτια δεν βλέπετε και παρόλο που έχετε αυτιά δεν ακούτε? Τίποτα δεν θυμάστε? Όταν μοίρασα τα 5 ψωμιά στους 5.000 ανθρώπους, πόσα κοφίνια γεμάτα περισσεύματα μαζέψατε? 12, του λένε. Όταν μοίρασα τα 7 ψωμιά στους 4.000, πόσα καλάθια γεμάτα περισσεύματα μαζέψατε? 7, του απαντούν. Ακόμη δεν καταλαβαίνετε? Τους λέει. Η θεραπεία του τυφλού της Βηθσαϊδά. Όταν ήρθε ο Ιησούς στη Βηθσαϊδά, του φέρνουν έναν τυφλό και τον παρακαλούσαν να τον αγγίξει. Έπιασε ο Ιησούς τον τυφλό από το χέρι και τον έφερε έξω από το χωριό. Έβαλε σάλιο στα μάτια του, ακούμπησε τα χέρια πάνω του και τον ρώτησε αν βλέπει τίποτε.
Εκείνος, αρχίζοντας να ξαναβρίσκει το φως του,